Κύριε καθηγητά, καλημέρα. Καλημέρα. Πάντα είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να σας προλογίζω, γιατί είστε ένας από τους πιο αγαπητούς μου καθηγητές που είχα στην ιατρική και ένα από τα πρότυπα τα οποία είχα. Και θα μας αναπτύξετε το θέμα για την ιστορία των εμβολίων, τα ιατρικά και ηθικά διλήμματα τα οποία υπάρχουν. Ένα θέμα το οποίο είναι ιδιαίτερα επίκαιρο στις μέρες μας. Θα παρακαλούσα να παραμείνετε στο χρόνο των 20 λεπτών, ώστε να είμαστε εντός του χρονοδιαγράμματος της εκδήλωσης αυτής. Έχετε το λόγο, κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πολυδόρου. Και βλέπετε αυτές τις εικόνες τις οποίες έχουμε δει στην τηλεόραση. Είναι από αντιεμβολιαστές σε διάφορες πρωτεύουσες ευρωπαϊκές και αμερικανική. Και εάν δούμε μερικά από τα πλακάτα τα οποία κρατούν αυτοί οι διαδηλωτές, θα μπορούσαμε, τα έχουμε ξαναδεί άλλωστε, θα μπορούσαμε να γυρίσουμε την πλάτη σε αυτά και να πούμε δεν μας ενδιαφέρουν, πρόκειται για μια μειονότητα η οποία δεν μπορεί να αντισταθμίσει την μεγάλη αποδοχή που έχει ο εμβολιασμός. Το σωστό όμως να τα επισκεφθούμε και να δούμε τι ερωτήματα, τι διλήμματα μας προβάλλουν το καθένα από αυτά. Καταρχάς, πρώτο ερώτημα είναι ποια είναι τα ατομικά δικαιώματα έναντι των δικαιωμάτων απέναντι στην κοινωνία σχετικά με τον εμβολιασμό. Θα ρωτούσαμε αυτούς οι οποίοι λένε ότι το σώμα μου είναι η δική μου επιλογή. Η δεύτερη ερώτηση είναι, απαιτούνται διαφορετικοί κανόνες για πληθυσμούς με διαφορετική σχέση κινδύνου-ωφέλους. Θα ρωτούσαμε αυτόν ο οποίος λέει ότι εγώ έχω ένα ισχυρό σύστημα ανοσίας και δεν χρειάζομαι εμβόλιο. Ποια αριθμιστικά σώματα έχουν το δικαίωμα να αποφασίζουν σε ατομικό και εθνικό επίπεδο. Και επιπλέον η βασική ερώτηση που αναφέρεται στις διαφορές που υπάρχουν ανάμεσα σε περιοχές και διαφορετικά κράτη, ποιες διαφορές σε προτεραιότητες πρέπει να ισχύουν ανάμεσα σε διαφορετικές περιοχές και διαφορετικά κράτη. Θα συζητήσουμε αυτά τα ερωτήματα, αλλά ας μπούμε στη μηχανή του χρόνου και γυρίσουμε πίσω στα 1796, το πρώτο εμβόλιο. Ήταν ο Έντουαρντ Τζένερ, ένας γενικός γιατρός Βρετανός, ο οποίος ενδιαφερόταν και για άλλες επιστήμες βιολογικές και ο οποίος ήταν αυτός ο οποίος συνέλαβε την ιδέα του εμβολιασμού και κατασκεύασε και το πρώτο εμβόλιο για την ευλογιά. Το εμβόλιο αυτό πήρε υλικό από βλάβες στο δέρμα αγελάδων που είχαν την ευλογιά των βοηδών και τις ένεσε, αυτό το υλικό το ένεσε στο μπράτσο ανθρώπων. Αυτή είναι η περίφημη πίνακας του Ernest Bohr που δείχνει το πρώτο εμβολιασμό που έγινε στις 14 Μαΐου του 1796 και η ιστορία μας έχει διαφυλάξει και το όνομα του μικρού που εμβολιάστηκε, τον λέγανε James Phipps. Εδώ είναι μια πιο ρεαλιστική απεικόνιση του εμβολιασμού και ο Τζένερ χάρισε στον μικρό Phipps αυτή εδώ την αγρικία, όπου βλέπετε υπάρχει και μια επιγραφή που λέει αυτό εδώ χαρίστηκε από τον Τζένερ στον Phipps σε αναγνώριση του ότι εκείνος ήταν το πρώτο πρόσωπο που εμβολιάστηκε για την ευλογιά. Ωστόσο, 78 χρόνια πριν από τον Τζένερ υπήρχε εμβόλιο για την ευλογιά, την
Εγγύς και Μέση Ανατολή, και υπήρξε μια Lady Mary Montagu, η οποία ήταν μια ιδιόρυθμη ποιήτρια, κεντρική κοσμική, σύζυγος του πρέσβη, του Βρετανού πρέσβου στην Κωνσταντινούπολη, και αυτή εμβολίασε ένα από τα παιδιά της και μετέφερε αργότερα και το εμβόλιο αυτό στο Λονδίνο. Το εμβόλιο αυτό όμως δεν προέρχεται από αγελάδες, αλλά προέρχεται από βλάβες, από αρρώστους ανθρώπους αρρώστους. Και είχε μερική επιτυχία, αλλά και αρκετές αποτυχίες, και δυστυχώς είχε και μερικούς θανάτους. Και γι' αυτό εγκαταλείφθηκε όταν ήρθε στην επιφάνεια το εμβόλιο του Τζένερ. Και όταν το όφελος τώρα από τους εμβολιασμούς, εδώ βλέπετε άρχισαν να εμβολιάζονται. Το 1905 εδώ δείχνει εμβολιασμό στο Παρίσι, σε μια κλινική. Βλέπετε δίπλα είναι η αγελάδα την οποία παίρνουν το υλικό και εμβολιάζονται οι άνθρωποι που περιμένουν. Και εδώ βλέπετε μια καταπληκτικά μεγάλη βουρά ανθρώπων που περιμένουν το 1947 στη Νέα Υόρκη, στο Μπρόγκς, έξω από ένα νοσοκομείο για να εμβολιαστούν. Βλέπετε τα αποτελέσματα του εμβολιασμού για την ευλογιά στην Σουηδία. Πότε εισήχθη ο εμβολιασμός, πότε έγινε υποχρεωτικός και τα κρούσματα πώς ελαττώθηκαν. Και επίσης εδώ είναι στο Λονδίνο, πριν από το 1796, ένας στους 13 Λονδρέζους πέθανε από ευλογιά και πολύ περισσότεροι έμεναν σημαδεμένοι σε όλη τη ζωή από τις σουλές που άφηνε αυτή η αρρώστια. Και μετά το 1934 επετεύχθη η εκρίζωση της ευλογιάς από το Ηνωμένο Βασίλειο, ενώ ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας επιβεβαίωσε την παγκόσμια εκρίζωση αυτή τη νόση το 1980. Και εδώ σε αυτό το πίνακα φαίνονται περίπου 3 εκατομμύρια σώθηκαν από εμβολιασμό νεογνών, από διάφορες νόσους όπως η πακιτιδαλίτα, η ηλαρά, ο τέτανος και ούτω καθεξής. Το εμβολιαστικό κίνημα άρχισε από πολύ νωρίς. Λίγο μετά τον Τζένερ, αυτή εδώ η εικόνα δείχνει ότι από πού προέρχεται αυτό το εμβόλιο που σας βάζουν, από μια αγελάδα. Και αυτή η περίφημη γελιογραφία του 1802 δείχνει ανθρώπους που εμβολιάζονται και στη θέση του εμβολιασμού βγαίνουν αγελάδες. Και είναι ενδιαφέρον ότι από το 1802 υπήρχε μια εταιρεία αντιεμβολιαστών. Και βέβαια ακολούθησαν τέτοιες εκδηλώσεις εναντίον του εμβολιασμού. Βλέπετε εδώ ότι ο θάνατος προσωποποιείται ως ο εμβολιαστής στο μικρό παιδί. Βλέπετε τον Τζένερ, τον οποίο τον έχουν κρεμάσει. Και στην Αμερική, για να αποτρέψουν τους ανθρώπους να εμβολιαστούν, οι εμβολιαστές λένε ότι εδώ έχουμε ένα εμβόλιο που γεννήθηκε στη Γερμανία, διεχάται τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η άμυνα. Υπήρχε μια άμυνα εκ μέρους του ιατρικού σώματος και των αρχών. Βλέπετε εδώ και καταχρήσεις υπάρχουν για τον εμβολιασμό για την πολιομιελίτιδα. Και θα προσέξετε αυτό το Match of Dimes. Αυτό είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση. Dimes είναι η δεκάρα που είχε ιδρυθεί με πρωτοβουλία του Πρόεδρου Ρούσβελτ και συνέλεγε χρήματα για την εκστρατεία υπέρ του εμβολιασμού με την πολιομιελίτιδα.
εδώ βλέπετε τον Έλις Πρίσλι. Είχε κληθεί από τον Ed Sullivan, ο οποίος Ed Sullivan είχε ένα πολύ δημοφιλές σόου στην τηλεόραση. Είχε κληθεί να τραγουδήσει, αλλά πριν από τα τραγούδια του μπροστά στην κάμερα εμβολιάστηκε για να μπορέσει να πείσει τους Αμερικανούς να εμβολιαστούν για την πολιομιελίτιδα. Οι ανισότητες είναι ένα πρόβλημα πραγματικά και ένα δίλημμα μεγάλο. Βλέπετε εδώ στις βιομηχανικές χώρες πώς ανεβαίνει η συχνότητα των εμβολιασμών για διάφορα νοσήματα, ενώ στις αναπτυσσόμενες χώρες έχει επιβεβαιωθεί αυτή η μικρή αύξηση που παρατηρήθηκε μετά το 1985. Και εδώ βλέπετε για την πολιομιελίτιδα το 1988 πόσες χώρες υπήρχαν ακόμα με πολιομιελίτιδα. Το 2014 είχαν μείνει 2 μικρές περιοχές ακόμα. Και η ανισότητα αυτή φαίνεται και σήμερα με την συχνότητα εμβολιασμού στην παγκόσμια κλίμακα. Υπάρχουν χώρες που έχουν μόνο 20% ή και κάτω από 20% του πληθυσμού να έχει εμβολιαστεί και άλλες χώρες που έχει φτάσει σε 80% και πάνω. Τι πρέπει να γίνει λοιπόν? Δεν είναι εύκολη η απάντηση. Καταφεύγω σε ένα άρθρο το οποίο βρήκα στο Nature Reviews Terminology που δίνει μερικές προτάσεις και λέει ότι η ανισότητα στην πρόσβαση στα διαθέσιμα εμβόλια αποτελεί μέρος του μεγαλύτερου προβλήματος της φτώχειας σε πολλά κράτη. Επομένως δεν μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε ως μεμονωμένο πρόβλημα, αλλά μέσα στο πλαίσιο της ένδυας που υπάρχει σε αυτά τα κράτη. Και λέει ότι αντί να βασιζόμαστε σε κυβερνήσεις και διεθνείς οργανισμούς ως τα μοναδικά μέσα για την αντιμετώπιση του προβλήματος, νέα σχήματα συνεργασίας δημόσιου και ιδιωτικού τομέα έχουν αναφανεί. Η θεμελιώδης ιδέα των νέων αυτών σχημάτων είναι η σύμπραξη οργάνων από το δημόσιο τομέα, κυβερνητικών ή διακυβερνητικών, και από τον ιδιωτικό τομέα, παραδείγματος χάρη από εταιρείες παρασκευής εμβολίων, συγκάλυψη συγκεκριμένων αναγκών, με καθένα από τα 2 μέρη να αναλαμβάνει τις δικές του δραστηριότητες με βάση την εμπειρία του και τις δυνατότητές του. Η συμμετοχή της φαρμακευτικής βιομηχανίας θα μπορούσε, λένε αυτοί οι συγγραφείς, να πραγματοποιείται με τη μορφή της δωρεάς ενός προϊόντος ή της εφαρμογής έρευνας σε νόσους που επιπολάζουν στην περιοχή. Υπάρχουν νοσήματα σε αυτές τις αναπτυσσόμενες χώρες που δεν τα έχουμε εμείς, νοσία παραδείγματος χάρη, και τα εμβόλια για αυτά τα νοσήματα έχουν καθυστερήσει, δεδομένου ότι η προτεραιότητα δόθηκε στα νοσήματα τα οποία επιπολάνουν στις χώρες οι οποίες έχουν τη δυνατότητα να καλύψουν το κόστος των εμβολίων. Τα κίνητρα λοιπόν της φαρμακευτικής βιομηχανίας θα μπορούσαν να κυμαίνονται από καθαρά φιλανθρωπικά μέχρι οικονομικά. Παραδείγματος χάρη, αν το προϊόν επέτρεπε υψηλότερες τιμές αλλού, θα μπορούσε αυτές οι υψηλότερες τιμές να αντισταθμίσουν τις χαμηλότερες τιμές στις αναπτυσσόμενες χώρες. Και ερχόμεθα εδώ σε ένα άλλο δίλημμα, τις ατομικές ελευθερίες. Εξαναγκασμός στον εμβολιασμό. Αυτή η εικόνα είναι από το Μοντρεάλ του 1885. Ήταν εδώ επιδημία ευρωγιάς και η αστυνομία με τη βία προσπαθεί να βάλει σε καραντίνα τα θύματα της νόσου, τα οποία όπως βλέπετε προβάλλουν αντίσταση, όπως
αντίσταση. Είδαμε να προβάλλουν και στη Σανγκάη οι Κινέζοι οι οποίοι με τη βία απομακρύνονταν από τα σπίτια τους με σκοπό να δοθούν αυτά τα οικίματα σε ανθρώπους που χρειάζονταν απομόνωση. Λοιπόν, οι περισσότεροι νομικοί συμφωνούν για το ότι δεν είναι αντισυνταγματική αυτή η καραντίνα, η αναγκαστική ή ο υποχρεωτικός εμβολιασμός. Βλέπετε εδώ μια απόφαση δικαστηρίου του 1905 στη Μασακουσέτη που λέει κάθε πρόσωπο, κάθε άνθρωπος είναι αναγκαστικά υποκείμενος σε περιορισμούς για το γενικό καλό, το κοινωνικό καλό. Και σας δείχνω δύο μόνο νοματεύσεις από έγκριτους νομικούς Έλληνες. Είναι ο κύριος Βλαχόπουλος που λέει ότι ο πρόσφερος περιορισμός ορισμένων θεμελιωδών μας ελευθεριών προκειμένου να αντιμετωπιστεί μια πανδημία και να σωθεί η ζωή των ανθρώπων μας αποτελεί μια κατεξοχήν εκδήλωση κοινωνικής και εθνικής αλληλεγγύης. Και ο ομότιμος καθηγητής πολιτικής επιστήμης κύριος Θανάσης Διαμαντόπουλος, το κράτος μπορεί να επιβάλλει περιορισμούς στις ελευθερίες των ιδιωτών, αλλά από μία προϋπόθεση, πως οι εν λόγω περιορισμοί είναι προσανατολισμένοι και αποσκοπούν σε ένα υπέρτατο αγαθό, την προστασία του κοινωνικού συνόλου, η οποία αποτελεί πρωταρχική μέριμνα και υποχρέωση του κράτους, κάθε μορφής κράτους. Αυτά είναι λοιπόν μερικά τα διλήμματα που αντιμετωπίζει ο γιατρός, που αντιμετωπίζει το σώμα των γιατρών σχετικά με τους εμβολιασμούς. Είναι ερωτήματα που χρειάζονται απαντήσεις και σύμφωνα με κάποιον, μερικά ερωτήματα δεν έχουν σωστές ή λάθος απαντήσεις. Επειδή μερικές φορές το να κάνεις τη σωστή ερώτηση σου δίνει και την απάντηση. Ευχαριστώ. Γι' αυτό θα προχωρήσουμε με τον πατέρα Βασίλειο Θερμό και αναμένοντας και τους υπολείπους επίσης. Θα ήθελα να πω καταρχήν για τον πατέρα Θερμό, δεν έχω την τιμή να το γνωρίζω προσωπικά, αλλά είμαι πολύ εντυπωσιασμένος από το βιογραφικό το οποίο έχει παρουσιαστεί και τα επιτεύγματά του. Ο πατέρας Θερμός είναι πρωτοπρεσβύτερος στην Ιερά Μονή Θηβών και Λιβαδιάς, είναι ψυχίατρος παιδιών και εφήβων, είναι διδάκτορ θεολογικής σχολής του ΕΚΠΑ και αναπληρωτής καθηγητής στην Ανώτατη Εκκλησιαστική Ακαδημία Αθηνών. Έχει σημαντικότατη διεθνή παρουσία. Η συμμετοχή του μας τιμά, πραγματικά τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή του και έτσι με ιδιαίτερη χαρά θέλουμε να ακούσουμε την ομιλία του που αφορά τα νέα και δύσκολα βιοειθικά ζητήματα. Πατέρα Θερμέ, σας αναμένουμε. Κυρίες και κύριοι, Χριστός Ανέστη. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου ζητήθηκε συμβολή σε αυτό το συνέδριο. Αν και δεν είμαι ειδικός σε θέματα βιοειθικής, θα αποπειραθώ να συνεισφέρω στον κοινό προβληματισμό. Από τη στιγμή που η βιοειθική ανέτειλε ως ο επιστημονικός εκείνος κλάδος ο οποίος εξετάζει τα ηθικά προβλήματα και διλήμματα που προκύπτουν από την εξέλιξη της ιατρικής και βιολογικής τεχνολογίας, είναι φανερό ότι δεν θα σταματήσουν να αναφύονται καινούργια. Και τούτο διότι η εν λόγω εξέλιξη είναι αδιάκοπη. Στη σύντομη αυτή εισήγηση θα επιχειρήσω μια εισαγωγή σε δύο νέα ζητήματα και διλήμματα. Κατά τη δική μου εκτίμηση είναι από τα σοβαρότερα και θα αποτελέσουν σημεία αιχμής τόσο για την κοινωνία όσο και για την επιστημονική κοινότητα κατά τα χρόνια που έρχονται. Το πρώτο ζήτημα έχει τον τίτλο «Ενσωμάτωση λογισμικού στον εγκέφαλο». Καθώς ο εγκέφαλος διαθέτει νευρονικά κυκλώματα τα οποία αποθηκεύουν παντός είδους πληροφορίες και τις διασυνδέουν μεταξύ τους, πολλοί τον παρομοίασαν με ηλεκτρονικό υπολογιστή. Υπάρχουν όντως ομοιότητες, αν και δεν θα πρέπει να υπερεκτιμώνται, δεδομένου ότι ο εγκέφαλος αποτελεί κάτι πολύ παραπάνω. Είναι το πλέον σύμπλοκο όλων των ανθρωπίνων οργάνων
το οποίο μας παρέχει τη βιολογική βάση της ανθρωπινότητάς μας. Προκαταρκτικά σημειώνω ότι χρειάζεται εδώ να αποφεύγονται μονομέρειες οι οποίες ρέπουν θεωρητικά μεν προς τον υλισμό που φρονεί πως οι ψυχικές λειτουργίες εκρίνονται από τον εγκέφαλο, πρακτικά δε προς υπερβολικό τονισμό του διπόλου πληροφορία-αντίδραση, τον οποίο έχει υιοθετήσει η ψυχολογία της συμπεριφοράς. Η εισαγωγή αυτή δεν είναι περιττή, διότι όπως θα δούμε, οι τεχνοκρατικές αυτές νοοτροπίες διαμορφώνουν μηχανιστικό τρόπο χειρισμού του εγκεφάλου. Αν και στο βαθμό που αποτελεί έναν ασύλληπτα σύνθετο ηλεκτρονικό υπολογιστή, άρα είναι εφικτό, ίσως και επιθυμητό, να επιδέχεται και παρέμβαση στο λογισμικό του. Αναφέρομαι στην τεχνητή τροποποίηση της μνήμης, πιθανόν και της αντίληψης. Έχουν λοιπόν αρχίσει συζητήσεις σχετικά με την σκοπιμότητα έξωθεν παρέμβασης σε ενοχλητικές ή παθογόνες μνήμες. Αφετηρία του προβληματισμού αποτελεί η διαταραχή μετατραυματικού στρες, η οποία χαρακτηρίζεται από ανάδυση δυσάρεστων αναμνήσεων και εμπειριών επί αρκετά χρόνια μετά από το τραυματικό γεγονός. Ως γνωστόν, το ψυχικό τραύμα προκαλεί εγκατάσταση ισχυρών δυσάρεστων μνημονικών εγγραφών με επακόλουθο συμπτώματα ανάκλησής τους, τα οποία γεννούν μόνιμο άγχος, κατάθλιψη, κρίσεις πανικού, διαταραχές του ύπνου και άλλα. Η πρόκληση την οποία αντιμετωπίζει η ιατρική κοινότητα συνοψίζεται στο εξής ερώτημα. Γιατί να μην αφαιρέσουμε τις προβληματικές μνήμες, αν αυτό θα συνεπάγεται την εξάλειψη των παθολογικών αντιδράσεων? Άλλες παθολογικές καταστάσεις, οι οποίες σύμφωνα με τα δημοσιεύματα θα μπορούσαν να ωφεληθούν από την εμφύτευση λογισμικού, περιλαμβάνουν τις κεντρικού τύπου παραλύσεις, παραδείγματος χάρη από βλάβες του νοτιαίου μυελού, την άνοια, την νόσο του Πάρκινσον και άλλα. Είναι φανερό ότι στο βαθμό που θα στεφθεί με επιτυχία, το εγχείρημα αυτό θα είναι ιστορικής σημασίας, συνεπώς ουδής θα μπορούσε να έχει αντίρρηση. Αλλά πού βρίσκεται ο βιοειθικός προβληματισμός? Είναι απλό. Αντιλαμβανόμαστε ότι άπαξ και κατακτηθεί η δυνατότητα τροποποίησης του εγκεφαλικού λογισμικού για θεραπευτικούς σκοπούς, αποκτάται η τεχνογνωσία που θα επιτρέπει το ίδιο και για άλλους σκοπούς. Ανοίγει έτσι ο δρόμος για εγχειρήματα τα οποία δεν θα αποβλέπουν στην αποκατάσταση προβλημάτων, αλλά στην επαύξηση της μνήμης, γιατί όχι και της αντίληψης, το augmented reality. Τι θα εμποδίζει τότε να προσθεθούν επιλεκτικά μνήμες σε έναν εγκέφαλο? Αλλά δεν πρόκειται μόνο για τη μνήμη. Παρέμβαση μέσω εμφύτευσης πληροφοριών ή λογισμικού έχει τη δυνατότητα να εγκαθιστά και νέες αντιληπτικές εμπειρίες. Με άλλα λόγια, πρόκειται για την ενσωμάτωση της σήμερα εξωτερικά μόνο εφικτής εμπειρίας της εικονικής πραγματικότητας. Οι επιφυλάξεις και η αγωνία, αν θέλετε, πηγάζουν από το γεγονός ότι με τέτοιες παρεμβάσεις ξεπερνάμε τις μέχρι τώρα οικίες θεραπευτικές δράσεις και προσεγγίζουμε τη διαχωριστική γραμμή επέκεινα της οποίας αρχίζουν οι αμφιβολίες αν μιλούμε για το ίδιο είδος. Η τόσο μαζική χρήση της τεχνολογίας, ακριβώς επειδή εδράζεται στον εγκέφαλο και όχι σε οποιοδήποτε άλλο όργανο, εγείρει εύλογα ερωτήματα για το ανθρώπινο πρόσωπο. Με όποια οπτική χρησιμοποιήσει κανείς για να το προσεγγίσει, φιλοσοφική ή θεολογική. Ο κίνδυνος τον οποίο συζητούμε δεν θα αποτελεί ατύχημα. Η τεχνολογική επέκταση των δυνατοτήτων του εγκεφάλου έχει ήδη τις περιγραφές της στην επιστήμη και στη λογοτεχνία. Ο μετανθρωπισμός, post-humanism, είναι μια φιλοσοφική τάση που εκφράζεται με ποικίλους τρόπους και δηλώνει ότι η ανθρώπινη συνθήκη θα μεταμορφωθεί ή θα ξεπεραστεί ριζικά. Σε αυτό το πλαίσιο, ο άνθρωπος ενισχύεται και βελτιώνεται εγκεφαλικά και φυσιολογικά, καλύπτοντας τα βιολογικά κενά του μέσω της γενετικής μηχανικής, της νευροτεχνολογίας και της βιομηχανοτρονικής. Κατανοούμε λοιπόν ότι τα εγχειρήματα αυτά εντάσσονται σε μια γενικότερη απόπειρα αναβάθμισης του ανθρώπου ως όντος. Η αντιμετώπιση κλινικών προβλημάτων είναι ένα πράγμα και η προέκταση του ανθρώπου ως ιονή αναβάθμιση ηλεκτρονικού υπολογιστή είναι άλλο. Η δεύτερη δεν θεραπεύει διαταραχές, αλλά εμπλουτίζει τις δυνατότητες, στη συγκεκριμένη περίπτωση με χρήση ειδικών λογισμικών και ενδεχομένως πρόσθετου hardware.
Το βιοηθικό ζήτημα εδώ είναι διπλό. Από φιλοσοφικής πλευράς έχουμε ένα απότερο όραμα υβριδοποίησης ανθρώπου και υπολογιστή. Συνεπώς, τροποποίηση του είδους. Το απότερο βιοηθικό πρόβλημα που διαφαίνεται εδώ έγκυται στην άμβλυνση της διαφοράς μεταξύ εμβίων και αβίων όντων. Από ψυχολογική άποψη, η ανθρώπινη υποκειμενικότητα συρρυκνώνεται πρωτίστως στο λογιστικό στοιχείο, στο computing στοιχείο, το οποίο είναι ένα μέρος μόνο και μικρό θα έλεγα, απομακρυνόμενη από την πολύπτυχη ιστορία του υποκειμένου και την ανεπανάληπτη εκείνη σύνθεση των ανωτέρων ψυχικών λειτουργιών, σκέψεων, συναισθημάτων, επιθυμιών, μνήμης, φαντασίας, η οποία χαρίζει σε όλους μας τα αισθήματα της μοναδικότητας, του βάθους, της υπαρξιακής μας αρτιότητας. Οι δυσάρεστες εμπειρίες συνιστούν αναπαλωτρίωτο μέρος αυτών των γνωρισμάτων μας. Η οδύνη γνωρίζουμε ότι διαθέτει τη δύναμη να οριμάζει τον άνθρωπο και να του χαρίζει ενσυναίσθηση. Καθιστώντας όμως τον πόνο τεχνολογικά εξαλείψιμο και απαλήφοντας τα αρνητικά γεγονότα, χάνεται η κατανόηση του εαυτού που προέρχεται από τα δύσκολα επώδυνα γεγονότα της ζωής, όπως και η δυνατότητα επεξεργασίας τους και η επιδιωκόμενη υπέρβαση που είναι η πηγή της σοφίας. Ο ποιητής Έλιοτ θα αναρωτιόταν εδώ πού πήγε η σοφία που χάθηκε μέσα στη γνώση. Δεν αρκεί να αναγνωρίζει κάποιος τον άνθρωπο ως την τελειότερη μηχανή. Είναι ανάγκη να βλέπουμε σε αυτόν το επιπλέον, το μη επιστημονικά υπολογιζόμενο, το σταθερά επέκεινα της μηχανής. Το γεγονός ότι πολλοί επιστήμονες, κυρίως πληροφορικής και της επιστήμης των υπολογιστών, αντιλαμβάνονται τον εγκέφαλο ως έναν υπολογιστή, αυτό προδιαγράφει και αποκρισταλώνει τις γνωσιοθεωρητικές τους μηχανιστικές και νεωτερικές πεποιθήσεις και όχι το πώς πραγματικά λειτουργεί ο εγκέφαλος. Η ανθρώπινη νοημοσύνη μπορεί να διαγνώσει την απειλή, τη σαγίνη, την ηρωνία, το χιούμορ, το φόβο, την πονηριά, το αδιέξοδο, την απελπισία ή την ειλικρίνεια, ακόμη και στις περιπτώσεις που δεν φαίνονται στον εκφραζόμενο λόγο. Αυτές οι μη γλωσσικές διαισθητικές ικανότητες του ανθρώπου δηλώνουν έναν τρόπο εντελώς απρόσιτο και άσχετο με την υπολογιστική προσέγγιση της νοημοσύνης, που θεωρεί πως η τυποποίηση της σύνθεσης των βιοχημικών σχέσεων και διαμορφώσεων του εγκεφάλου από μηχανικά και ηλεκτρικά κυκλώματα μας δίνει ως αποτέλεσμα ένα ισοδύναμο σύστημα λογικότητας. Επιπλέον, ο άνθρωπος, ως ενσυνείδητο υποκείμενο, αποκτά στο πέρασμα του προσωπικού υπαρξιακού χρόνου του την ωριμότητα ως μια συνισταμένη των εμπειριών. Αυτή η εμπειρία διαφέρει σημαντικά από την προσθήκη δεδομένων σε μια βάση που δίνει τη δυνατότητα στο υπολογιστικό σύστημα να τα διαχειρίζεται αλγοριθμικά. Ο άνθρωπος αντιθέτως έχει την υπαρξιακή δυναμική να τοποθετείται εσωτερικά σε σχέση με τα πράγματα και τις παραστάσεις που τον περιβάλλουν. Έτσι μπορεί να αναστοχάζεται για τους εσωτερικούς του λογισμούς και να εναλλάσσει τις οπτικές θέασεις του ίδιου του εαυτού του. Όλα αυτά τα φαινόμενα είναι εντελώς απρόσιτα και άγνωστα ακόμη και στη σύγχρονη επιστήμη και είναι αμφισβητούμενο αν κάποτε θα φτάσουμε στο επίπεδο να τα αποκωδικοποιήσουμε πλήρως. Τέλος, είναι αξιοσημείωτο πως ο άνθρωπος έχει και ένα ακόμη απρόσιτο στοιχείο για τις μηχανές, αυτό του ασυνείδητου, όπως περιγράφεται στις ψυχαναλυτικές θεωρίες. Το ασυνείδητο έχει βάθος και μέσα σε αυτό το βάθος αναπαραστάσεις, οι οποίες είναι ως υπαρξιακή λειτουργία εντελώς άγνωστες στις μηχανές. Θεολογικά θα μιλούσαμε εδώ για το μυστήριο του ανθρώπου, αμυδρό απήχημα του οποίου προσπαθεί να διερευνήσει η ψυχανάλυση. Η ενότητα του εαυτού μέσα στο χρόνο αντιστοιχεί σε ένα εσωτερικό backup που διασώζει τα προσωπικά δεδομένα, εκείνα που συνιστούν την ταυτότητα εαυτού. Απαιτείται ένας εσωτερικός χώρος αποθήκευσης βιωμάτων που να μην είναι εύκολα προσβάσιμος. Φρονώ ότι στην αποστολή της βιοηθικής ανήκει να υπενθυμίζει, έστω και αν γίνεται ενοχλητικό σε κάποιους, το μυστήριο του ανθρώπου. Εδώ τελειώνει η διαπραγμάτευση του πρώτου ζητήματος και περνώ στο δεύτερο, το οποίο είναι εντελώς άσχετο με το πρώτο, αλλά εξίσου σημαντικό και καυτό όπως έχει αρχίσει να φαίνεται και ελπίζω να αποδειχθεί στη συνέχεια. Θα το ονόμαζα το δεύτερο βιοηθικό ζήτημα βολονταρισμό του φύλου. Καθώς η ιατρική τεχνολογία επιτρέπει από πολλών ετών την αλλαγή φύλου, φυλομετάβαση όπως λέγεται, με φαρμακευτικούς και χειρουργικούς τρόπους,
Το ζήτημα δεν είναι καινούριο. Γιατί το περιλαμβάνω λοιπόν στη σημερινή μου ομιλία? Επειδή πολιτισμικοί παράγοντες έχουν προσδώσει μια νέα διάσταση στη δυσφορία φύλου. Ο νόμος 4491 του 2017 καθιέρωσε και στη χώρα μας τη νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου, δηλαδή νομιμοποίησε την απλή επιθυμία αυτοκαθορισμού. Τώρα δικαιούται κάποιος, με ορισμένους περιορισμούς, να αναγνωρίζεται ότι ανήκει σε όποιο από τα δύο φύλλα επιθυμεί, με απλή δήλωσή του, χωρίς κάποια ιατρική διαδικασία. Εικάζω ότι δεν θα αργήσει να δοθεί και η δυνατότητα περισσότερων εκδοχών φύλου. Μια παράλληλη εξέλιξη με την αλλαγή του νομοθετικού πλαισίου, η οποία οπωσδήποτε το διευκόλυνε και το επιτάχυνε, είναι η ραγδαία αναπτυσσόμενη στον δυτικό κόσμο σχετικοποίηση του φύλου και η ένταξή του στα υποκειμενικά κριτήρια αυτοκαθορισμού. Έτσι, κατά την τελευταία δεκαετία γινόμαστε μάρτυρες διεκδικήσεων μιας ταυτότητας μη διαδικού φύλου, πειραματισμών σε σχολεία με αντικείμενο τη ρευστότητα φύλου, καθώς και μιας γενικότερης αποσύνδεσης της ταυτότητας φύλου από τον ψυχιατρικό λόγο. Με άλλα λόγια, έχει αρχίσει διεθνώς μια ηθική νομιμοποίηση οποιασδήποτε διεκδίκησης περί το φύλο, όπως και η αντίστοιχη φυσιολογικοποίηση καταστάσεων, οι οποίες στο παρελθόν θεωρούνται ψυχοπαθολογία. Με τη λογική αυτή, την οποία τα κινήματα τελικά επέβαλαν στην επιστημονική κοινότητα, εγκαθίσταται ένα γυμνό αίσθημα, συνοδευόμενο από μια αδιαμεσολάβητη επιθυμία του υποκειμένου, στοιχεία τα οποία και μόνο αυτά οφείλουν πλέον να είναι ο οδηγός για τις περαιτέρω ενέργειες. Αν ο ψυχιατρικός και ο ψυχολογικός προβληματισμός για την αιτιολογία της δυσφορίας φύλου είναι απαγορευμένη, τότε η επιθυμία αλλαγής φύλου αποκτά απόλυτη προτεραιότητα και πρέπει να γίνεται σεβαστή και από την πολιτεία και από το υγειονομικό προσωπικό. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι όποιος το ζητά δικαιούται να λαμβάνει πρώτον φαρμακευτική αναστολή της ύβης, δεύτερον χρόνια ορμονική αγωγή υποκατάστασης και τρίτον ακροτηριαστικές χειρουργικές επεμβάσεις. Να σημειώσουμε κάτι που δεν αποτελεί λεπτομέρεια, ότι όλα αυτά διεκδικούνται από τα κινήματα για τους ανήλικους και με την ηλικία εφαρμογής να μειώνεται συνεχώς. Υπάρχει συζήτηση, νομική και ιατρική συζήτηση σε δυτικές χώρες για εφαρμογή της διαδικασίας αλλαγής φύλου στην αρχή της εφηβείας ή και πριν την εφηβεία, ακόμη και σε παιδιά δημοτικού σχολείου. Όμως γνωρίζουμε ότι αρκετά παιδιά δεν θα συνεχίσουν με δυσφορία φύλου στην ενήλικη ζωή τους, συνεπώς η τάση να υποβληθούν τόσο νωρίς σε βαριές και μη αντιστρεπτές παρεμβάσεις περικλείει κίνδυνο αναπηρίας. Οι νοοτροπίες αυτές εισάγονται με ταχύτατους ρυθμούς. Η γραμμή πλέον είναι: δεν πρόκειται για φάση. Κανείς δεν μπορεί να σας εμποδίσει να εκφράσετε ανοιχτά αυτό που σας συμβαίνει. Αλλά όσο αληθινό είναι αυτό για εκείνους που πράγματι είναι διεμφυλικοί, τόσο καταστροφικό μπορεί να γίνει για όσους το διεμφυλικό βίωμα αποτελεί σύμπτωμα άλλης κατάστασης, η οποία χρειάζεται αντιμετώπιση. Στην νοοτροπία αυτή, σώματα και ψυχισμοί κατανοούνται πλέον ως υλικά ενός φρενήρους κοσμικού εργαστηρίου, κάτω από την παντοδύναμη φαντασίωση ότι μπορούν να αντέξουν κάθε πειραματισμό. Για όσους έχουν αναπτύξει έναν θεολογικό σκεπτικισμό ή έστω μια διανοητική δυσπιστία απέναντι στις ραγδαίες πολιτισμικές εξελίξεις του δυτικού κόσμου, δεν είναι δύσκολο να συμπεράνουν ότι όλα αυτά αποτελούν συμπτώματα ενός ακραίου ατομικισμού, ο οποίος πρεσβεύει τον απόλυτο αυτοκαθορισμό. Δηλαδή, τον προσδιορισμό της ταυτότητας ανεξάρτητα από κάθε αρχή δικαίου ή συλλογική πολιτισμική αντίληψη. Δύο στοιχεία, τα οποία, δίκαιο και πολιτισμός, τα οποία χαρακτήριζαν και περιόριζαν μέχρι τώρα την αντίληψη περί του εαυτού. Σήμερα ο ακραίος ατομικισμός καταλύει κάθε πολιτισμικό πλαίσιο, πέρα από τις συλλογικότητες εκείνες οι οποίες δεμούνται ακριβώς με σκοπό να το διεκδικήσουν. Ενώ πιέζει ώστε και το δίκαιο να λαμβάνει το εύχριστο σχήμα το οποίο αυτός επιθυμεί. Ας σημειώσουμε ότι ο ακραίος ατομικισμός συμβαδίζει με τον άγριο καπιταλισμό που ανθεί στην εποχή μας και ο οποίος συνδέεται με τη στροφή στη μετανεωτερικότητα, ως ταυτόχρονα και αίτιο και αποτέλεσμά της. Αναμφίβολα, το πολιτισμικό τοπίο της ρευστότητας φύλου, όπως διαμορφώνεται από τα κινήματα, εισάγει μια εργαλειακή αντίληψη για το σώμα και την επιθυμία. Να σημειώσουμε πως η σεξουαλική επανάσταση της δεκαετίας του 60 δεν τόλμησε κάτι τέτοιο. Έκανε ό,τι ριζοσπαστικό έκανε στο όνομα της ψυχικής ενδοχώρας του σεξ.
ποια είναι τα αποτελέσματα των παραπάνω. Σε ορισμένες πολιτείες, τον είπα, ένας ανήλικος έφηβος μπορεί να λάβει ιατρική συνταγή για αναστολή της εφηβείας ή θεραπεία ορμονικής υποκατάστασης χωρίς γονική άδεια. Η νοσηλεύτρια του σχολείου, ενώ δεν δικαιούται να χορηγήσει ούτε παυσίπονο χωρίς τη συνένεση των γονέων, μπορεί να συμβουλέψει ένα μαθητή σε ποια υπηρεσία φύλου να απευθυνθεί χωρίς να το ξέρουν οι γονείς. Επιπλέον, μια απότερη συνέπεια αυτής της αλλαγής, αν τυχόν δεν ανατραπεί τελικά, θα είναι μετά από κάποια χρόνια να μην υπάρχουν ψυχίατροι και ψυχολόγοι ικανοί για διαφορική διάγνωση και γνώστες της πολυπλοκότητας του φαινομένου, αφού θα έχουν εκπαιδευτεί με τα νέα δεδομένα. Οι ακροατές μας εύλογα θα αναρωτιούνται γιατί οι επιστημονικές κοινότητες δέχθηκαν τόσο καθοριστική την επίδραση των ακτιβιστών, πώς μπορούν τα κινήματα να επιβάλλουν την εκδοχή τους στους ψυχολόγους και ψυχιάτρους. Κατ' εμέ, οι λόγοι είναι οι εξής. Πρώτον, ενοχές των ειδικών ψυχικής υγείας για όσα οδυνηρά, ενίοτε εξωφρενικά, οι ομοφυλόφιλοι και οι διεμφυλικοί υπέστησαν στο παρελθόν στα πλαίσια αλλαγής και διόρθωσης. Δεύτερον, υποχώρηση των ψυχοδυναμικών εργαλείων από πολλών ετών μέσα στις δομές ψυχικής υγείας, αφού τα ψυχαναλυτικά κριτήρια παραχώρησαν τη θέση τους στα κλινικά και συμπεριφερολογικά. Τρίτον, σύγκληση συμφερόντων των ασφαλιστικών εταιριών, εφόσον δεν θα χρειάζεται πλέον να αποζημιώνουν για ψυχοθεραπείες της διαταραχής ταυτότητας φύλου, εφόσον εξέλιπε όμπρος, ως πάθηση. Και τέταρτον, φόβος απέναντι στην τρομοκρατία την οποία ασκούν τα κινήματα, καθώς σταδιακά απέκτησαν τη δύναμη να καταστρέφουν σταδιοδρομίες. Παραλείπω κάποια στατιστικά στοιχεία, τα οποία αν υπάρχουν ερωτήσεις κατόπιν μπορώ να προσκομίσω για να φανεί το πρόβλημα. Και προσθέτω ότι υπό το φως των σοβαρών ενδείξεων τις οποίες διαθέτουμε, πως η δυσφορία φύλου είναι σε κάποιο βαθμό κοινωνικά επαγόμενη, έτσι έχουμε το φαινόμενο Rapid Onset Gender Dysphoria, της ταχείας έναρξης δυσφορίας φύλου, η οποία είναι κοινωνικά επαγόμενη, επηρεάζονται έφηβοι από άλλους. Έτσι. Ποιο είναι το βιοειθικό πρόβλημα εδώ? Οφείλει η ιατρική κοινότητα να ικανοποιεί κάθε επιθυμία φυλομετάβασης χωρίς προηγούμενο ενδελεχή ψυχιατρικό και ψυχολογικό έλεγχο? Δεν έχει υποχρέωση επίσης να διεξάγει συστηματικές προοπτικές έρευνες, prospective studies, για την μελλοντική ψυχική υγεία όσων πραγματοποίησαν φυλομετάβαση, ώστε να αναθεωρήσει τη στρατηγική της στην περίπτωση κατά την οποία διαπιστωθεί μεγάλος αριθμός αλλαγής γνώμης? Και εν ολίγης διερωτάται κανείς αν ο ιατρικός κόσμος δικαιολογείται να εγκαταλείψει τα επιστημονικά του κριτήρια ή να τα αναθεωρήσει υπό την πίεση συγκεκριμένων πολιτικών, τις οποίες τα κινήματα επιβάλλουν στο πολιτικό προσωπικό. Το πρόβλημα λοιπόν εδράζεται στο πεδίο της ατομικής και κοινωνικής ηθικής, αλλά επειδή εμπλέκονται ιατρικές δράσεις, μετατρέπεται σε βιοειθικό πρόβλημα. Κλείνω με τις τελευταίες σκέψεις. Ας θυμηθούμε ότι βασικό υποκρατικό αξίωμα αποτελεί το ωφελέειν ή μη βλάπτε. Στα βιοειθικά προβλήματα τα οποία περιέγραψα, ο πυρήνας του προβληματισμού παραμένει ο ίδιος. Για να το αντιληφθούμε όμως, χρειάζεται να αναρωτηθούμε ποιο είναι το αντικείμενο των απαρεμφάτων του Ιπποκράτη. Ποιος θα πρέπει να ωφελείται και να μη βλάπτεται? Η ατομιστική νοοτροπία διεκδικεί τα δύο παραπάνω αιτήματα στη βάση ωφέλειας του εκάστοτε ατόμου. Μιλώ για τα δύο αντίστοιχα βιοειθικά προβλήματα που παρουσιάστηκαν. Είμαι κύριος των επιθυμιών μου, γιατί να μην αισθανθώ καλύτερα αν αυτό είναι εφικτό? Αυτό είναι το σκεπτικό του σημερινού ατομικισμού. Όμως τα άτομα δεν υπάρχουν μόνα τους και αφεαυτόν. Ανήκουν στην ανθρωπότητα, είναι μέρος του πολιτισμού, γράφουν ιστορία. Οτιδήποτε επιχειρείται επάνω τους έχει επιπτώσεις στην εν γέννη ανθρώπινη φύση, είτε από πλευράς φυσιολογίας, όπως τις παρεμβάσεις στον εγκέφαλο, είτε ως προς τις ψυχικές και συμβολικές αναπαραστάσεις της ανθρώπινης φύσης, όπως την αλλαγή φύλου. Ο ατομικισμός δεν ενδιαφέρεται να συμβάλλει στην ανθρώπινη φύση, διότι δεν νοιάζεται γι' αυτήν. Δεν υπάρχουν κοινωνίες και πολιτισμοί, μόνο άτομα που διεκδικούν. Οι βιοειθικοί και οι ιατρικοί λοιπόν καλούνται να διευκρινίσουν την θέση τους εν μέσω μιας μετανεωτερικής κουλτούρας, η οποία προάγει τον σχετικισμό. Ίσως να αποτελούν ακόμη προνομιακούς δρόντες κατά την αντίσταση προς αυτόν, αλλά για πόσο καιρό ακόμη.
Σας ευχαριστώ. Πατέρα Θεμέλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα δύο πραγματικά διαφορετικά θέματα στα οποία αναφερθήκατε, τόσο πολύ ενδιαφέροντα. Είμαι σίγουρος ότι θα υπάρξει και αρκετή συζήτηση πάνω σε αυτά τα θέματα και θα έχετε καλοσύνη να απαντήσετε σε ερωτήσεις που έχουν προφανώς δημιουργηθεί. Ευχαριστώ. Ίσως το κάνουμε αυτό στο τέλος της ώρας. Δεν ξέρω, Ανδρέα, πώς είναι, υπάρχουν πάλι ομιλητές? Δεν έχω ενημέρωση γι' αυτό. Ωραία. Ναι, ωραία. Τότε υπάρχει μια ερώτηση από τον κύριο Γαλανάκη προς τον πατέρα Θερμό. Κατά πόσο είναι ηθική η προγεννητική επιλογή του φύλου? Ναι, από όσο γνωρίζω, χωρίς να είναι αντικείμενο της δικής μου ενασχόλησης σε αυτό, δεν είναι κάτι για το οποίο έχει τεθεί έτοιμα στην πράξη, παρά μόνο σε σπάνιες περιπτώσεις φιλοσύνδετων νοσημάτων. Εκεί, με την χρησιμοποίηση της εξωσωματικής και τον προεμφυτευτικό έλεγχο, υπάρχει δυνατότητα να εμφυτευθούν μόνο τα γονιμοποιημένα οάρια του φύλου του οποίου δεν θα πάσχει, έτσι, εάν το νόσημα είναι φιλοσύνδετο. Και εκεί βεβαίως φαντάζομαι ότι δεν υπάρχουν ηθικές αντιρρήσεις, αλλά η επιλογή φύλου του παιδιού πριν από την εγκυμοσύνη, μια προγραμματισμένη επιλογή φύλου, εάν δεν έχει ιατρικές συνδείξεις, εμπίπτει προφανώς μέσα στα πλαίσια του ατομικισμού, δηλαδή της ικανοποίησης προσωπικών επιθυμιών για οποιοδήποτε λόγο. Και φαντάζομαι, δεν γνωρίζω όμως δηλαδή τα ντοκουμέντα, δεν γνωρίζω εάν υπάρχουν επίσημες θέσεις από την ιατρική κοινότητα, φαντάζομαι ότι τέτοιο δεν μπορεί να γίνει δεκτό. Στην πράξη βέβαια, μέσω της τεχνικής που περιέγραψα, του προεμφυτευτικού ελέγχου, προφανώς και μπορεί να παρακαμφθεί οποιαδήποτε επίσημη αρχή και αν έχει διατυπωθεί, και φυσικά να γίνει πράξη αυτό. Προφανώς υπάρχουν θεωρητικές αρχές και υπάρχουν και πρακτικές όπου δεν μπορούν να εισχωρήσουν οι θεωρητικές αρχές και να απόκειται στη συνείδηση πλέον των γιατρών. Αυτό το σχόλιο θα ήθελα να κάνω. Ευχαριστούμε. Μια ερώτηση από μένα. Σχετικά με το πρώτο θέμα στο οποίο αναφερθήκατε, την ενσωμάτωση λογισμικού, θα ήθελα να σας ρωτήσω εάν υπάρχουν κλινικά δεδομένα, δηλαδή έχει γίνει, είναι καθαρά θεωρητικό το θέμα. Έχουν υπάρξει έστω και στοιχεία κλινικής εφαρμογής αυτών στα οποία αναφερθήκατε μέχρι τώρα από την ιατρική επιστήμη? Ναι, έχουν υπάρξει ερευνητικά προγράμματα, κυρίως για παρεμβάσεις οι οποίες δεν αναφέρονται στη μνήμη, αλλά σε άλλες ενδείξεις τις οποίες μνημόνευσα πριν, όπως σε παραλύσεις, σε Πάρκινσον, δηλαδή σε νευρολογικές κυρίως παθήσεις. Αλλά η συζήτηση υπάρχει για το άλλο. Υπάρχει συζήτηση. Δεν έχω υπόψη μου αν τρέχουν προγράμματα ερευνητικά που βρίσκονται ακόμα στο προκλινικό στάδιο. Αυτό δεν το γνωρίζω. Αλλά η συζήτηση έχει αναπτυχθεί και τεχνικά θεωρείται βέβαιο ότι θα είναι εφικτό αυτό να γίνει. Διότι αν λάβει κανείς υπόψη την διάδοση που παίρνει στην εποχή μας η συζήτηση γύρω από το ψυχικό τραύμα, έτσι, πόλεμοι πάντα γίνονταν, αλλά σήμερα έχουμε γίνει πολύ ευαίσθητοι απέναντι στο ψυχικό τραύμα των αμάχων και των στρατιωτών, όπως επίσης και απέναντι στα ψυχικά τραύματα που προκαλούνται από βιασμούς ή άλλα εγκλήματα κτλ. Και καλώς γίναμε ευαίσθητοι και το προσέχουμε αυτό πολύ. Επομένως υπάρχει μια ζήτηση εκ των κάτω για αυτό. Και επίσης ο άλλος θεωρητικός προβληματισμός από άλλο σημείο, δηλαδή έρχονται και συναντώνται αυτοί οι δύο θεωρητικοί προβληματισμοί. Ο άλλος θεωρητικός προβληματισμός είναι γύρω αρκετά χρόνια τώρα, γύρω από τον κυβερνοάνθρωπο, δηλαδή γύρω από την σύζευξη του εγκεφάλου με τον κυβερνοχώρο, όχι για θεραπευτικούς σκοπούς. Αυτά είναι δύο διαφορετικά σημεία εκκίνησης, τα οποία όμως έρχονται και συναντώνται σε αυτήν την τεχνική όταν θα μπορέσει να αναπτυχθεί. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Κάποια άλλη ερώτηση? Δεν ξέρω αν μας ακούει ο κύριος Μουτοκαλάκης, αλλά ήθελα ένα σχόλιο σχετικά με κάτι που αφορά τα εμβόλια. Αν θέλετε, ανοίξτε το μικρόφωνο, κύριε Μουτοκαλάκη. Ήθελα ένα σχόλιο σχετικά με την τιμολογιακή πολιτική
είδαμε ότι η τελευταία πανδημία έδωσε ευκαιρία σε ορισμένες φαρμακευτικές εταιρείες να έχουν τεράστια υπερκέρδη, ενώ ταυτόχρονα υπάρχουν χώρες στον κόσμο στις οποίες το ποσοστό εμβολιασμού είναι στο επίπεδο του 20%, διότι δεν έχουν χρήματα να πληρώσουν τα εμβόλια. Τι θα νομίζατε ότι θα ήταν πιο σωστό να γίνει ώστε να μην υπάρχει αυτή η ανισότητα? Δεν έχω δικές μου προτάσεις, προφανώς, γιατί είναι ένα δύσκολο θέμα. Από ό,τι έδειξα με βάση αυτό το άρθρο που παρουσίασα, η ιδέα είναι να υπάρξουν πρωτοβουλίες εκ μέρους των ορισμένων τουλάχιστον φαρμακευτικών εταιριών σε συνδυασμό με οργανισμούς οι οποίοι προέρχονται από κρατικές υπηρεσίες, ούτως ώστε να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα, και αυτό έχει δύο πιθανά κίνητρα. Το ένα κίνητρο είναι το ότι φαίνεται η προβολή, ας πούμε, του ανθρωπιστικού έργου της εταιρείας είναι ένας τρόπος διαφήμισης της. Και το δεύτερο είναι αυτό το οποίο προτείνουν αυτοί οι συγγραφείς αυτού του άρθρου, ότι μπορούν να ανεβάζουν το κόστος σε χώρες οι οποίες μπορούν να το αντιμετωπίσουν αυτό, για να μπορέσουν να χορηγήσουν με χαμηλότερο κόστος εμβόλια σε αναπτυσσόμενες χώρες. Αλλά το πρόβλημα των αναπτυσσόμενων χωρών, όπως πολύ σωστά σχολιάζουν οι συγγραφείς, είναι μεγαλύτερο και ευρύτερο του προβλήματος του εμβολιασμού. Δεν έχουν, ας πούμε, φάρμακα για την ευνοσία που τους μαστίζει. Το AIDS είναι πολύ λιγότερο, έχει πολύ σε μικρότερη κλίμακα αντιμετωπιστεί σε ορισμένες αφρικανικές χώρες από όσο στις ευρωπαϊκές και τις αμερικανικές χώρες. Δεν είναι εύκολο να δοθεί μια απάντηση, κύριε Πολυδόρου, σε αυτό το θέμα. Και το ιατρικό σώμα βέβαια μένει στο περιθώριο αυτών των αποφάσεων. Ναι, το αντιλαμβάνομαι αυτό και γι' αυτό το λόγο έκανα την ερώτηση. Ενδεχομένως να υπάρξει κάποια ίσως διακρατική συμφωνία, ούτως ώστε να ελεγχθούν περισσότερο οι εταιρείες και να υποχρεωθούν να παρέχουν τα εμβόλια στις χώρες αυτές οι οποίες δεν έχουν τη δυνατότητα να τα δώσουν. Να κάνω μία ερώτηση, κύριε Πολυδόρου. Ναι, βεβαίως. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω τον πατέρα Θερμό. Βρισκόμαστε ήδη σε μια εποχή που θα μπορούμε να μεταφέρουμε με ειδικές διαδικασίες από ένα κομπιούτερ στον εγκέφαλο όλες τις γνώσεις και το αντίστροφο? Εντάξει, νομίζω ότι από όσο γνωρίζω και έχω διαβάσει, τεχνικά δεν βρισκόμαστε ακόμη σε αυτό το σημείο. Αλλά η μεταφορά γνώσεων είναι ένα πρόβλημα ηθικής, δηλαδή γνώση που αποκτάται με τεχνολογικό τρόπο και όχι με μελέτη και με την κλασική προσωπική εμπλοκή του ανθρώπου στη διαδικασία της μάθησης, θα ήταν ένα ηθικό πρόβλημα, έτσι κι αλλιώς. Αυτό στο οποίο αναφέρθηκα εγώ πάει ακόμη πιο πέρα από τη γνώση. Δηλαδή στην τροποποίηση της μνήμης και της αντίληψης πραγματικότητας. Και ας πούμε δεν ανέφερα το παράδειγμα για να δούμε πού μπορεί να οδηγήσει ο ατομικισμός, ότι έχουν κατασκευαστεί και ρομπότ πλήρως πιστικά εξωτερικά, ότι σαν αποτελούν ανθρώπους, τα οποία χρησιμοποιούνται για σεξουαλικούς σκοπούς. Δηλαδή θέλω να πω ότι πάντοτε η αφετηρία της τεχνολογίας είναι θεραπευτική και δεν είναι πρόσχημα, είναι ειλικρινές το θεραπευτικό κίνητρο. Αλλά στην πορεία, όταν αποκτηθεί η τεχνογνωσία, αυτό μπορεί να χρησιμοποιείται μετά για ευδαιμονιστικούς σκοπούς, ας πούμε, και ατομικιστικούς. Πάντως, συμφωνώ ότι θα αποτελούσε ένα ηθικό πρόβλημα η απλώς μεταβίβαση γνώσης μέσα στον εγκέφαλο.
Και όλα αυτά έχουν να κάνουν με την εργαλειακή αντίληψη περί ανθρώπου, τη μηχανιστική αντίληψη. Δηλαδή, δεν εννοούμε να δεχθούμε τους περιορισμούς που μας θέτει η φύση, όχι τους περιορισμούς που θέτει η αρρώστια. Εκεί καλά κάνουμε και αγωνιζόμαστε να τους ξεπεράσουμε. Αλλά τους περιορισμούς που θέτει η φύση. Ότι πρώτα είμαστε παιδιά, μετά είμαστε έφηβοι, γινόμαστε ενήλικοι, κουραζόμαστε για να μάθουμε, καλλιεργούμαστε ως άνθρωποι για να κατανοούμε τον άλλον. Αυτά είναι διαδικασίες τις οποίες δεν μπορούμε να τις υπερβούμε. Χωρίς τίμημα. Όχι απλώς παραβαίνουμε κάποιες αρχές βιοειθικής, αλλά θα υπάρξει και ένα τίμημα γι' αυτό. Αν μου επιτρέπετε, πιστεύω να συμφωνείτε ότι η γνώση είναι μια ενεργητική διαδικασία, ας πούμε. Δεν είναι μια μεταφορά γνώση. Και θα πω ένα απλό παράδειγμα. Θυμάμαι παλιά ότι υπήρχε η περίφημη υπνοπαιδεία. Δηλαδή, κοιμόταν κάποιος και γίνεται προσπάθεια καταγραφής γνώσης παθητικά στη διάρκεια του ύπνου. Το οποίο προφανώς απέτυχε και απέδειξε ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Η γνώση πρέπει να έχει έντονα στοιχεία ενεργητικής συμμετοχής στην απόκτησή του. Γενικώς, δηλαδή, όλα αυτά καταλήγουν να μας δείχνουν την ίδια βασική αρχή που κάποιοι θέλουν να ξεχνούν, ότι ο άνθρωπος είναι ένα όλον που πρέπει να λειτουργεί σε μια αρμονία οι διάφορες λειτουργίες του. Δεν είναι μια μηχανή που μπορείς να απομονώσεις ένα κομμάτι και εκεί μέσα να ρίξεις υλικό, ας πούμε. Αυτό το μηχανιστικό μοντέλο είναι πλήρως αποτυχημένο. Το έχουμε δει στην ιατρική. Προπολού έχει αποδειχθεί ότι έχει χρεοκοπήσει το μηχανιστικό μοντέλο. Και οι άνθρωποι, οι ασθενείς, υφίστανται πολλές και δαπανηρές εξετάσεις και τις επιβαρύνονται οι φορολογούμενοι, επειδή λείπει μια σφαιρική προσέγγιση του ανθρώπου, ας πούμε. Δεν έχει ο γιατρός δεξιότητες να καταλάβει λίγο καλύτερα ψυχοσωματικά τον άνθρωπο, ας πούμε, και απλώς συνταγογραφεί διαρκώς εξετάσεις. Έτσι, δηλαδή, και μόνο η οικονομία θα μπορούσε να είναι ένα ισχυρό κίνητρο, το οικονομικό, για να μας απομακρύνει από το μηχανιστικό μοντέλο. Ήμουνα στο 6ο έτος της ιατρικής, όταν θυμάμαι στα τρίμηνα, όταν θυμάμαι τον κύριο Μουτσόπουλο να μας λέει, οραματίζομαι μία εποχή κατά την οποία οι οικονομικοί περιορισμοί στην άσκηση της ιατρικής θα είναι τόσοι πολλοί, ώστε θα αναγκαστεί ο γιατρός να προσεγγίσει πάλι τον άρρωστο και να γίνει κλινικός. Τότε, πριν από 40 χρόνια. Πολύ, πολύ ωραία. Πάντως θα ήθελα να προσθέσω κάτι, το οποίο είναι και από τη μία εντυπωσιακό, από την άλλη ανησυχητικό, το οποίο είδα σε ένα κινηματογραφικό έργο, το οποίο ήταν πολύ προφητικό. Η σύνδεση του υπολογιστή, η δυνατότητα σύνδεσης του υπολογιστή με τον ανθρώπινο εγκέφαλο και ο έλεγχος του υπολογιστή με τη σκέψη και μόνο του ανθρώπου. Τα οποία ενδεχομένως τώρα φαίνονται να είναι πολύ φανταστικά, αλλά φανταστικά ήταν και αυτά που έλεγε ο Orwell πριν από κάποιους χρόνια, τα οποία σήμερα τα βλέπουμε. Βλέπω τον κύριο Διαμαντόπουλο να έχει σηκώσει το χέρι του, δεν ξέρω αν θέλει να κάνει. Αν επιτρέπετε μόνο σε αυτό, ότι έχουν ήδη αρχίσει εφαρμογές αυτού, και οι οποίες είναι ευεργετικές, είναι πολύτιμες, δηλαδή για τετραπληγικούς και παραπληγικούς ασθενείς, οι οποίοι μπορούν μέσω της επίδρασης στον υπολογιστή να δώσουν σήματα ή λέξεις για επικοινωνία. Βλέπω τον κύριο Διαμαντόπουλο να έχει σηκώσει το χέρι του. Δεν ξέρω αν θέλει να κάνει κάποια ερώτηση. Ναι, βέβαια. Ωραία. Προχωρήσεις, Άντρε. Ναι, Κώστα, εσύ. Με ακούτε? Ναι. Ακούγομαι? Ναι. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ και οφείλω να ζητήσω μια συγγνώμη για την ξαφνική σύνδεση. Απλώς προσκλήθηκα εκτάκτως χθες στην διοργάνωση ειδικών εξετάσεων από το Υπουργείο Παιδείας και μπαίνω από κάποιο δωμάτιο, από ξένο υπολογιστή. Εξού και η αδυναμία μου να παρακολουθήσω ευθύς εξ αρχής τις διεργασίες του συνεδρίου, του συμποσίου σας. Ο τίτλος, όπως θα έχετε διαβάσει, είναι πολύ γενικός και προσφέρεται άνετα για μια έκθεση ιδεών. Θα μπορούσε να είναι μια γενικότερη αφορμή συμποσίου. Ωστόσο, στη βιβλιογραφία όλο και περισσότερο
αναπτύσσεται μια τάση σύνδεσης γύρω από έναν κεντρικό θεματικό άξονα, ότι η ηθική είναι πράξη, δεν είναι δήλωση. Και ότι το περιεχόμενο της θεραπείας πρέπει να διευρυνθεί πλέον με την έννοια της φροντίδας του ασθενούς. Ζούμε λοιπόν σε μια εποχή όπου η λέξη πρόκληση είναι δυναμογόνος. Δεν είναι πλέον το ερώτημα, το πείραμα των παλαιότερων εποχών ή η επιστημολογική ανάλυση. Έχουμε μεγάλες θεραπευτικές καινοτομίες και αποτελεσματικότερες σε σχέση με το παρελθόν τεχνικές διάγνωσης και πρόσβαση στις ιατρικές πληροφορίες. Πλέον αλλάζει ακόμα και η πρακτική της ιατρικής. Αυτά όλα βέβαια οδηγούν αναπόφευκτα σε μια ανάγκη προσαρμογής των ιατρών στη νέα αυτή κατάσταση. Τι γίνεται όμως με τα κοινωνικοπολιτικά διλήμματα, πολλά από τα οποία έθεσε και ο πατήρ Βασίλειος Θερμός? Τι γίνεται λόγου χάρη σε περιπτώσεις που ενδυμούν κέρια ζητήματα βιοηθικής? Πόσο προηγμένοι είμαστε στον ορισμό του θανάτου, ή να νοηματοδοτήσουμε τα όρια της φαρμακευτικής παρέμβασης, ή να τα συσχετίσουμε με τα διλήμματα που ανακύπτουν από τάσεις παγκοσμιοποίησης και επιστημολογικής σύγκλησης? Ποιος πλέον είναι ο ορισμός, θα λέγαμε, της πρόκλησης? Συνάντηση άραγε με το πρόσωπο του ιατρού, του ασθενούς? Και βέβαια μοιάζει διαδική η διάκριση σε ανθρωπιστικές και βιοκοινωνικές προκλήσεις, γιατί και οι δύο ισοδυναμούν με αντίστοιχα ερωτήματα. Υπάρχει άραγε στην εποχή της τεχνολογικής αποθέωσης θέση για την ιατρική τέχνη που προσεγγίζει τον άνθρωπο? Ισχύει πλέον το ιπποκρατικό δόγμα για τη φιλάνθρωπη τέχνη? Πλέον χαρτογραφείται το DNA. Και ας μην λησμονούμε ότι έχουμε πρόγνωση ασθενειών που αναλύονται σε κυταρικό επίπεδο. Πληροφορίες που χωρούν σε ένα USB stick που μπορούμε να φορέσουμε και να πάρουμε στην τσέπη μας. Η προσωποποιημένη ιατρική, όχι προσωποπαγής, μοιάζει να είναι και πάλι το μέλλον. Ένα παρελθόν που ανακύπτει ελπιδοφόρο. Γιατί? Γιατί η παράταση του προσδοκίμου ζωής συχνά μας διαψεύδει. Λέμε ότι είναι στοιχείο προόδου, στην πραγματικότητα εγκυμονεί νέες μορφές, ας πούμε καρκίνου ή μεταβολικών ασθενειών, όπως είναι ο διαβήτης τύπου 2. Και σε τελευταία ανάλυση, τι γίνεται σε άλλες περιπτώσεις αντιστοίχων ερωτημάτων? Έχουμε νέες μορφές παράνοιας ή ψυχώσεων που πρέπει συνεχώς να προστίθεται στη βιβλιογραφία. Ακόμα δεν γνωρίζουμε τα πάντα για το μηχανισμό γύρανσης. Παραμένει μυστήριο. Ή μήπως πρέπει να δούμε νέες τάσεις στην ενδυμική παχυσαρκία? Τι γίνεται με τον ανθρωπισμό? Τα βακτήρια, οι ανοσοκατασταλτικοί παράγοντες. Είπα τα βακτήρια και θυμήθηκα την ιδιαίτερη ανθεκτικότητα στα αντιβιωτικά, για τα οποία να θυμίσω ότι στη βιβλιογραφία η πρόοδος είναι σχετικά ελάχιστη από τη δεκαετία του 80. Τι γίνεται με την υπερκατανάλωση ή τη συνέπειά της, τη συνταγογράφηση? Τελικά, τα ανθρωπιστικά ερωτήματα ή βιοηθικές προκλήσεις συναντώνται στα ηθικά ερωτήματα της ιεράρχησης, της προτεραιότητας, των ανθρωποκεντρικών προσεγγίσεων που είχε θέσει σε βασικό της επίκεντρο το Ιπποκρατικό κόρπους. Στην ιατρική τέχνη γίνεται μια νέα απόπειρα, τουλάχιστον από νεαρούς επιστήμονες, να ξαναδούνε το πλαίσιο της επιστήμης σε αυτό που οι Αμερικανοί συνήθως αποκαλούν medical professionalism. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί η ερήμην του ανθρώπου? Μπορεί να καλυφθεί μόνο από την έννοια του ασθενούς? Στην ιατρική επιστήμη πλέον η διάκριση της πληροφορίας από τη γνώση γίνεται αισθητή. Έννοιες όπως το ανθρώπινο γονιδίωμα, η άμβλωση, η μεταμόσχευση, η ευθανασία, σαφώς και έχουν και τις περιπλοκές τους, κοινωνιολογικές, θεολογικές, ανθρωπολογικές. Σε τελευταία ανάλυση, ιατρικό ιστορικό, χωρίς την έννοια του empathy, την ερώτηση το πώς αισθάνεσαι, μπορεί να συνταχθεί? Ναι, βέβαια. Θυμίζω πειράματα ψυχοδυναμικής και ψυχοαντίληψης ή ψυχοκινητικής στη δεκαετία του 70 στη Σοβιετική Ένωση. Αυτά συνδέονται με τη σημερινή θρησκεία του Μαμονά? Πόσο ενδυμούν στην ιατρική τέχνη? Υπάρχει τέχνη του να ακούς ή και να μιλάς ή και να απαντάς, το ιατρικό ιστορικό? Σε ποιο βαθμό? Αυτά θα τα συνόψιζε ο αρχαίος Ιπποκράτης και θα διαβάσω ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα σε μετάφραση στο κείμενό του περί διέτης οξέων. Το δεύτερο. «Μου αρέσει να στρέφω την προσοχή μου», γράφει ο Ιπποκράτης,
ο συγγραφέας της Ιπποκρατικής διατριβής, για να είμαστε κυριολεκτικοί στη χρήση. Μου αρέσει να στρέφω την προσοχή μου σε ολόκληρη την σφαίρα της ιατρικής επιστήμης. Ό,τι γίνεται καλά και σωστά, πρέπει να γίνεται καλά και σωστά. Ό,τι γίνεται γρήγορα, πρέπει να γίνεται γρήγορα. Ό,τι γίνεται καθαρά, πρέπει να γίνεται καθαρά. Ό,τι πρέπει να γίνεται με το χέρι χωρίς ο άνθρωπος να πονάει, πρέπει να επιτελείται με τον πλέον ανώδυνο τρόπο. Αυτές οι βασικές αρχές, που σήμερα δεν θεωρούνται καν τελετουργικό, αλλά αυτονόητα δόγματα μιας παρεμβατικής προσέγγισης του ασθενούς. Άραγε πόσο επανέρχονται στη νεότευτη βιβλιογραφία. Στις αρχές του 20ου αιώνα, ο διάσημος χειρουργός Όσλερ είχε γράψει το 1919 και δεν έχει να το διαβάσω στα αγγλικά, ίσως για το μνημειώδες του τίτλου. Η μετάφραση είναι ότι ο ανθρωπισμός είναι οι ορμόνες που προσφέρουν στην κοινωνία γενικά ό,τι ο θηρεοειδής αδένας στο άτομο. Ανάμεσα λοιπόν στην αφηγηματική ιατρική και τη φαινομενολογική ιατρική έχουμε μία αίσθηση συμπίκνωσης στις αρχές του ανθρωπισμού. Πρέπει δηλαδή στο επίκεντρο αυτής της παρεμβατικής ή μορφής αυτοματισμού να τεθεί ο άνθρωπος. Προσοχή, όχι μόνο ο ασθενής, όχι μόνο ο συγγενής, όχι μόνο ιδεολογικά το ιδανικό μιας κοινότητας, ακόμα και ο γιατρός, ακόμα και αυτός ο εγκυκλοπαιδισμός, το αναγνωρίζω το γύρο μου, τον κόσμο μου, πέρα από την αίσθηση του φαρμάκου, της τεχνολογίας, των συνδρόμων ή των σπουδών ή της επιμόρφωσης ακόμα. Πρέπει ουσιαστικά να διευρυνθεί ο ορισμός της ιατρικής τέχνης και δεν θα ήθελα να επεκταθώ περισσότερο να σας κουράσω, γιατί πολλά μοιάζουν ανούσια ευχολόγια ερήμην της βιβλιογραφίας. Αν δει κανείς πόσα χωρία παραπομπών μπορεί κανείς να βρει σε πρόσφατη βιβλιογραφία και σε εκδοτικά άρθρα. Και όχι μόνο στην νευρολογία ή την ψυχιατρική, παντού, ακόμα και σε ογκολογικά περιοδικά. Πρέπει εν τέλει να διευρυνθεί ο ορισμός της ιατρικής τέχνης. Και με τη φιλάνθρωπη θέση του αρχαίου γιατρού και με το χριστιανικό περιεχόμενο του συμπάσχεν. Χέρι μεταχαιρόντων και κλαίει μετακλαιόντων. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κατοσπύρο. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα και πολλά αυτά που είπατε, που θίξατε. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια χρόνος για συζήτηση, γιατί είπαμε ότι 11 ώρα πρέπει να τελειώσουμε. Ενδεχομένως μία ή δύο ερωτήσεις, Αντρέα. Δεν βλέπω καμία ερώτηση από το κοινό. Οπότε ίσως... Ευχαριστήσουμε τότε. Νομίζω πρέπει να τελειώσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον το session. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ακούστηκαν φοβερά ενδιαφέροντα πράγματα και νομίζω ότι θα μας δώσουν την αφορμή για έντονο προβληματισμό και ενδεχομένως και μελλοντική επανάληψη της συζήτησης αυτής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ομιλητές. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.